Καλώς ορίσατε λοιπόν στο μάθημα των ενσωματωμένων συστημάτων, στο τμήμα Μηχανικών Πληροφορικής Τεχνολογικής Εκπαίδευσης του Τεχνολογικού Εκπαιδευτικού Ιδρύματος Θεσσαλίας. Στο πρώτο μας μάθημα θα ξεκινήσουμε με κάποιες εισαγωγικές έννοιες που περιγράφουν την ύλη του μαθήματος και στη συνέχεια θα ξεκινήσουμε να περιγράφουμε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια από σήμερα κιόλας τους μικροελεγκτές με τους οποίους θα ξεκινήσετε να δουλεύετε στο εργαστήριο. Γενικά η λογική, όπως θα δείτε στην ύλη που θα σας περιγράψω για το μάθημα, είναι να εξηγούμε πρώτα στο μάθημα κάποιες έννοιες, τις οποίες την επόμενη ή τη μεθεπόμενη εβδομάδα συναντάτε ουσιαστικά στο εργαστήριο. Φυσικά τα συστήματα με τα οποία θα ασχοληθούμε στη θεωρία δεν είναι ακριβώς ίδια με εκείνα τα οποία θα συναντήσουμε στο εργαστήριο. Αυτό όμως είναι ένα πλεονέκτημα μάλλον παρά μειονέκτημα, με την έννοια ότι θα έχετε μια ποικιλία συστημάτων με τα οποία θα αποκτήσετε κάποια στοιχειώδη εμπειρία και σίγουρα μπορώ να εγγυηθώ ότι στη θεωρία θα ξεκινάμε με κάτι πιο εύκολο, κάτι πιο πολύπλοκο σταδιακά στο εργαστήριο. Αυτό που πρέπει να κάνουμε αρχικά είναι να ορίσουμε τι εννοούμε όταν λέμε ενσωματωμένο σύστημα. Τη λέξη ενσωματωμένο θέλω να την συνδυάσετε με δύο έννοιες. Στα ενσωματωμένα συστήματα, η πρώτη έννοια της λέξης ενσωματωμένο είναι ότι αυτά ενσωματώνονται σε κάποια μεγαλύτερη εφαρμογή. Για παράδειγμα, η εφαρμογή μπορεί να είναι μια οικιακή συσκευή και μέσα εκεί να βρίσκεται ένα ενσωματωμένο σύστημα, να έχει ενσωματωθεί ένα τέτοιο σύστημα. Η δεύτερη έννοια που μπορεί να συνδυάσετε με τη λέξη ενσωματωμένα είναι ότι προσπαθούμε σε μικρότερο χώρο ή δυνατόν σε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα να ενσωματώσουμε όλη τη λειτουργικότητα του συστήματός μας. Είναι λοιπόν ειδικού σκοπού υπολογιστές στα ενσωματωμένα συστήματα που σχεδιάζονται και βελτιστοποιούνται για μια συγκεκριμένη εφαρμογή. Σας μίλησα ήδη για οικιακές συσκευές, συσκευές που χρησιμοποιούνται σε δίκτυα, αυτοματισμούς κλπ. Συχνά οι συσκευές αυτές που θέλουμε να σχεδιάσουμε έχουν απαιτήσεις πραγματικού χρόνου και μικρού σφάλματος. Διαφέρουν λοιπόν από τους υπολογιστές γενικού σκοπού, όπως είναι ένας φορητός υπολογιστής ή ένας επιτραπέζιος υπολογιστής που χρησιμοποιείται, εφόσον αυτοί οι γενικής χρήσης υπολογιστές μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να εγκαταστήσετε οποιαδήποτε εφαρμογή σας ενδιαφέρει. Αυτό δεν συμβαίνει στα ενσωματωμένα συστήματα. Γνωρίζουμε εκ των προτέρων τις προδιαγραφές της συγκεκριμένης εφαρμογής για την οποία σκοπεύουμε να τα χρησιμοποιήσουμε και προσπαθούμε να βελτιστοποιήσουμε παραμέτρους όπως για παράδειγμα το κόστος, η κατανάλωση ρεύματος, οι διαστάσεις κλπ, ώστε να πετύχουμε για τη συγκεκριμένη εφαρμογή το βέλτιστο αποτέλεσμα. Θα ήθελα πριν προχωρήσουμε παρακάτω και περιγράψουμε μία αρχιτεκτονική ενσωματωμένου συστήματος αρκετά γενική, ώστε να έχετε στο μυαλό σας διάφορες έννοιες, να μιλήσουμε λίγο για τρεις βασικές πλατφόρμες με τις οποίες υλοποιούνται τα ενσωματωμένα συστήματα. Ο ένας τρόπος να υλοποιηθεί ένα ενσωματωμένο σύστημα είναι να χρησιμοποιηθεί ένας μικροελεγκτής ή και περισσότεροι μικροελεγκτές ίσως. Θυμίζω τι σημαίνει μικροελεγκτής. Πρώτα απ' όλα, θυμηθείτε ότι για να χαρακτηρίσουμε ένα ηλεκτρονικό σύστημα ως υπολογιστή, χρειαζόμαστε τουλάχιστον αυτά τα δύο εξαρτήματα. Κεντρική μονάδα επεξεργασίας και μνήμη. Υπάρχουν επίσης μονάδες εισόδου και μονάδες εξόδου. Όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους με κάποιο τύπου διάβλους, όπως οι διάβλοι δεδομένων και διευθύνσεων,
Και σε ένα σύστημα που δεν βασίζεται σε μικροελεγκτές, αλλά σε επεξεργαστές, αυτά εδώ μπορεί να είναι ξεχωριστά ολοκληρωμένα κυκλώματα. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται όσον αφορά το ότι έχουν μεγαλύτερες απαιτήσεις σε επιφάνεια πάνω σε μία πλακέτα, όπου θα αναπτυχθεί το τελικό σύστημα, και ίσως και να επηρεάζονται άλλες παράμετροι όπως η κατανάλωση, η ταχύτητα κλπ. Οι μικροελεγκτές είναι ουσιαστικά υπερσύνολα της κεντρικής μονάδας επεξεργασίας, με την έννοια ότι σε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα εσωτερικά μπορεί να υπάρχει και κεντρική μονάδα επεξεργασίας, μνήμη, καθώς και τα απολύτως απαραίτητα περιφερειακά κυκλώματα, ώστε να ελαχιστοποιήσουμε ή δυνατόν τα απαιτούμενα εξωτερικά εξαρτήματα που θα χρειαστούν πάνω σε μία πλακέτα. Σκεφτείτε για παράδειγμα, ως ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ενσωματωμένου συστήματος, το κινητό σας τηλέφωνο. Αν ανοίξετε το περίβλημά του, θα δείτε μέσα ότι όλο το σύστημα έχει υλοποιηθεί βασικά σε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα. Αυτά που δεν είναι μέσα στο ολοκληρωμένο κύκλωμα είναι η κεραία, είναι τα ακουστικά, η οθόνη, το μικρόφωνο και κάποια άλλα τέτοιου τύπου περιφερειακά συστήματα. Οι μικροελεγκτές, λοιπόν, είναι ο ένας τρόπος να υλοποιηθούν τα ενσωματωμένα συστήματα. Ο δεύτερος τρόπος, η δεύτερη πλατφόρμα, μπορούμε να την φανταζόμαστε έτσι, είναι η χρήση ολοκληρωμένων κυκλωμάτων ειδικού σκοπού. Application Specific Integrated Circuits. Ολοκληρωμένα κυκλώματα ειδικού σκοπού, λοιπόν. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Χρειάζεται η εφαρμογή μου κάποια κυκλώματα τα οποία δεν υπάρχουν έτοιμα σε εμπορικούς μικροελεγκτές, για παράδειγμα. Μπορώ να τα σχεδιάσω, να τα υλοποιήσω, στέλνοντας, για παράδειγμα, τη σχεδίασή μου σε ένα εργοστάσιο κατασκευής ολοκληρωμένων κυκλωμάτων και αυτό θα παράγει την απαιτούμενη ποσότητα από τα ολοκληρωμένα κυκλώματα που θα χρειαστώ στο σύστημά μου. Αυτό, όπως μπορεί να φανταστείτε, είναι μια πολύ ακριβή μέθοδος, δεδομένου ότι η κατασκευή και λίγων ακόμα ολοκληρωμένων κυκλωμάτων κοστίζει πολλές χιλιάδες ευρώ. Για να πάμε σε μια τέτοια λύση, χρειάζεται να υπάρχει μια μεγάλη αγορά στην οποία απευθύνεται το προϊόν και κατά συνέπεια να μοιραστεί το κόστος, επειδή θα υπάρξουν πολλές πωλήσεις ουσιαστικά σε αυτή την περίπτωση. Ένα βασικό μειονέκτημα των ολοκληρωμένων κυκλωμάτων ειδικού σκοπού, λοιπόν, είναι ότι δεν επιτρέπουν τη χρήση τους σε επίπεδο πρωτοτύπου. Σε επίπεδο πρωτοτυποποίησης δεν είναι κατάλληλη η χρήση ολοκληρωμένων κυκλωμάτων ειδικού σκοπού. Γιατί η κατασκευή τους έχει ένα μεγάλο κόστος, το οποίο, αν δεν είναι σωστή η κατασκευή και αυτό φανεί στο επίπεδο της πρωτοτυποποίησης, το κόστος έχει πάει χαμένο όλο. Η λύση του να χρησιμοποιήσω ένα πραγματικό υλικό, ένα κύκλωμα πραγματικά υλοποιημένο, είναι να μην χρησιμοποιήσω ASIC σε επίπεδο πρωτοτυποποίησης, αλλά να χρησιμοποιήσω επαναδιαμορφώσιμο υλικό. Το γράφω με την αγγλική ορολογία καταρχάς, reconfigurable hardware, επαναδιαμορφώσιμο υλικό, και στην κατηγορία αυτή ανήκουν ολοκληρωμένα κυκλώματα τύπου FPGAs. Field Programmable Gate Arrays. Δύο κουβέντες για να καταλάβετε από τώρα, αν και θα δείτε στην ύλη ότι έχουμε ειδική ενότητα για να περιγράψουμε συστήματα όπως οι FPGAs ή στην απλούστερη τους, λιγότερο πολύπλοκη εννοώ μορφή, Complex Programmable Logic Devices. Στην ίδια κατηγορία ανήκουν αυτά τα δύο, μόνο που εδώ έχουμε μεγαλύτερη πολυπλοκότητα και κατά συνέπεια ικανότητα να υλοποιήσουμε πολύ πιο πολύπλοκα κυκλώματα.
Με μία απλή περιγραφή θα μπορούσαμε να πούμε ότι στο Reconfigurable Hardware έχουμε μέσα σε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα έναν πάρα πολύ μεγάλο αριθμό από πύλες, για παράδειγμα, ή και άλλα έτοιμα κυκλώματα, των οποίων όμως τη διασύνδεση μπορούμε να ρυθμίσουμε σε πραγματικό χρόνο ή αν όχι σε πραγματικό χρόνο, σε επίπεδο, σε χρόνο διαμόρφωσης του όλου συστήματος. Φανταστείτε για παράδειγμα ότι υπάρχουν κάποιες πύλες, δεν χρειάζεται να σχεδιάσω πολλές πύλες και υπάρχουν γραμμές που διασυνδέουν άλλα κυκλώματα στη μία και στην άλλη πλευρά του ολοκληρωμένου κυκλώματος. Υπάρχουν επίσης οι είσοδοι των πυλών, οι οποίες δημιουργούν ένα πλέγμα με τις οριζόντιες γραμμές που σας είπα ότι διασυνδέουν άλλα τμήματα του κυκλώματος. Στο σύστημα λοιπόν αυτό είναι δυνατόν να αποφασίσουμε με ποια ακριβώς γραμμή θα συνδεθούν οι είσοδοι της μίας πύλης και με ποιες γραμμές μάλλον θα συνδεθούν οι είσοδοι της δεύτερης πύλης. Πώς αποφασίζεται αυτού του τύπου η σύνδεση σε συστήματα επαναδιαμορφώσιμου υλικού? Όσον αφορά την περίπτωση των ολοκληρωμένων κυκλωμάτων ειδικού σκοπού και το επαναδιαμορφώσιμο υλικό, ο τρόπος που ακολουθούμε για να σχεδιάσουμε τα κυκλώματα που θα υλοποιηθούν είτε με τον ένα είτε με τον άλλο τρόπο, πλέον είναι κάνοντας χρήση μιας γλώσσας περιγραφής υλικού. Hardware Description Language. Ήδη έχετε σε άλλα μαθήματα γνωρίσει την VHDL, ενώ μια ανταγωνίστρια γλώσσα που έχει επίσης πολύ μεγάλο μερίδιο στην αγορά είναι η Verilog HDL. Στα πλαίσια αυτού του μαθήματος και συγκεκριμένα του εργαστηρίου, όπως θα δούμε στην ύλη που θα καλυφθεί, η VHDL είναι εκείνη που θα χρησιμοποιήσουμε για να περιγράψουμε τα συστήματά μας. Άρα λοιπόν, με βάση αυτή τη συζήτηση που κάναμε μόλις τώρα, μένουμε στο ότι θα συναντήσουμε τόσο στη θεωρία όσο και στο εργαστήριο τμήματα που περιγράφουν αυτούς τους τρεις τρόπους υλοποίησης ενσωματωμένων συστημάτων. Έχοντας πει λοιπόν αυτά τα εισαγωγικά σχετικά με το τι εννοούμε όταν λέμε ενσωματωμένο σύστημα, μπορούμε να περιγράψουμε λίγο τη δομή της θεωρίας του μαθήματος. Σήμερα λοιπόν ξεκινήσαμε με μία γνωριμία με τα ενσωματωμένα συστήματα και κάποιες εισαγωγικές έννοιες. Στη συνέχεια θα περιγράψουμε στη θεωρία μιλάω πάντα, έναν μικροελεγκτή σχετικά απλό, 8-μπιτο, της εταιρείας Atmel από την οικογένεια AVR. Στον επεξεργαστή, στον μικροελεγκτή μάλλον αυτόν, θα περιγράψουμε αρχικά τους ακροδέκτες γενικού σκοπού. General Purpose I/O. Είσοδος-έξοδος γενικού σκοπού. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ακροδέκτες που υπάρχουν στο ολοκληρωμένο κύκλωμα αυτού του μικροελεγκτή, τους οποίους μπορούμε να αποφασίσουμε ανάλογα με την εφαρμογή που έχουμε να σχεδιάσουμε, αν θα τους κάνουμε εξόδους για να συνδέσουμε στην απλούστερη των περιπτώσεων ένα LED και να το ανάβουμε ή να το σβήνουμε κατά περίπτωση, να συνδέσουμε έναν αισθητήρα ή έναν διακόπτη, αν ένα τέτοιο ακροδέκτη τον κάνουμε είσοδο, ώστε μέσα από το λογισμικό να μπορούμε να διαβάσουμε τη στάθμη του, είναι 0 ή είναι 1, που σημαίνει π.χ. ότι έχει πατηθεί ή δεν έχει πατηθεί ο διακόπτης. Μετά θα μιλήσουμε για κάποια άλλα περιφερειακά κυκλώματα, όπως είναι οι χρονομετρητές. Θα μιλήσουμε επίσης για σηριακές θύρες,
και πώς τις χρησιμοποιούμε, πώς τις προγραμματίζουμε κλπ. Ενώ στο τελευταίο κομμάτι που αναφέρεται στον μικροελεγκτή AVR θα ασχοληθούμε με τον προγραμματισμό της μνήμης E2PROM και της μνήμης Flash που βρίσκεται εσωτερικά μέσα σε αυτό το ολοκληρωμένο κύκλωμα. Αυτό όλο εδώ αποτελεί την ενότητα 2 του μαθήματος. Θα επιστρέψουμε στην ενότητα 1, όπου ανήκουν και οι πρώτες διαφάνειες που έχω χρησιμοποιήσει, για να περιγράψουμε μεθόδους από τη διαδικασία σχεδίασης ενσωματωμένων συστημάτων. Και ιδιαίτερα θα σταθούμε σε δύο βήματα αυτής της διαδικασίας που θα τα δούμε και παρακάτω στην επόμενη ή μεθεπόμενη διαφάνεια, που είναι ο επιμερισμός λειτουργιών σε υλικό και λογισμικό. Η αγγλική έκφραση για αυτό το τμήμα της διαδικασίας σχεδίασης ενσωματωμένων συστημάτων είναι Hardware-Software Partitioning, επιμερισμός λειτουργιών σε υλικό λογισμικό, και την συνεξομοίωση υλικού λογισμικού. Hardware-Software Co-Simulation. Αυτό εδώ. Αυτά εδώ αποτελούν μέρος της ενότητας 1, την οποία, όπως σας είπα, θα διακόψουμε μετά από 2 ακόμα διαφάνειες για να ασχοληθούμε με τον AVR. Και γιατί γίνεται αυτού του τύπου η διευθέτηση του χρόνου του μαθήματος? Γιατί από τα αμέσως επόμενα εργαστήρια θα συναντάτε μπροστά σας ακροδέκτες γενικού σκοπού, χρονομετρητές, διακοπές και κάποια άλλα πράγματα που πρέπει να τα έχετε διδαχτεί νωρίτερα στην θεωρία. Δέκατο θέμα με το οποίο θα ασχοληθούμε. Επαναδιαμορφώσιμο υλικό, σας μίλησα αμέσως πριν τι εννοούμε όταν λέμε επαναδιαμορφώσιμο υλικό. Κάποια πράγματα από την διαδικασία σχεδίασης ASICs, ολοκληρωμένων κυκλωμάτων ειδικού σκοπού δηλαδή. Αυτά αποτελούν την ενότητα 4, αν θυμάμαι καλά. Και το τελευταίο τμήμα, στην ενότητα 5, θα εξετάσουμε έναν δεύτερο 32-μπιτο μικροελεγκτή βασισμένο σε ARM και όχι απαραίτητα την αρχιτεκτονική όλου του μικροελεγκτή, αλλά θα εστιάσουμε κυρίως στο Ethernet controller του AlphaTaf 91. Έτσι συντομογραφικά θα λέω τον τύπο αυτού του μικροελεγκτή που θα εξετάσουμε στα τελευταία μαθήματα του εξαμήνου, και στο USB device και host port. Αυτά είναι δύο πολύπλοκα περιφερειακά κυκλώματα, τα οποία δεν τα συναντάμε στον AVR. Θεωρώ πολύ χρήσιμο να έχετε μία στοιχειώδη γνώση του πώς σχεδιάζουμε και αναπτύσσουμε οδηγούς, drivers, για τέτοιου τύπου πολύπλοκα περιφερειακά κυκλώματα, όπως είναι ο ελεγκτής δικτύου, Ethernet Controller, και ο ελεγκτής της θύρας USB, τόσο για device port όσο και για host port. Δεν έχει νόημα να αναλύσω περισσότερο τώρα κάποια από αυτά τα πράγματα. Αυτά απλά σας έδωσα ένα σχεδιάγραμμα πώς θα εξελιχθεί το μάθημα. Επιστρέφω πίσω στις διαφάνειες της ενότητας 1 για να συζητήσουμε στο πρώτο μέρος αυτής της διάλεξης
λίγο κάποια πράγματα από μια γενική αρχιτεκτονική ενσωματωμένων συστημάτων που έχω σχεδιάσει σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια. Αυτό είναι ένα αρκετά πολύπλοκο σύστημα που δεν κάνει κάποια συγκεκριμένη εφαρμογή, όμως έχω ενσωματώσει μέσα διάφορα χαρακτηριστικά που μπορεί να συναντήσετε σε οποιαδήποτε πολυπλοκότητας ενσωματωμένο σύστημα. Πρώτα απ' όλα μπορεί να δείτε ότι τα βασικά τμήματα μιας τέτοιας αρχιτεκτονικής είναι περισσότερες από μία επεξεργαστικές μονάδες. Επεξεργαστική μονάδα 1, 2, 3 και 4. Οι επεξεργαστές, οι περισσότεροι του ενός, όταν υπάρχουν σε ένα σύστημα, η βασική πολιτική που πρέπει να ακολουθηθεί και να προαποφασιστεί ίσως κατά τη σχεδίαση του συστήματος είναι πώς θα επικοινωνούν μεταξύ τους. Το να έχω 2 επεξεργαστικούς πυρήνες, 4, 6, αλλά να μην μπορούν να επικοινωνήσουν σωστά μεταξύ τους, δεν προσθέτει καμία βελτίωση στο σύστημά μου. Παίρνω λοιπόν μερικά παραδείγματα και τα έχω ενσωματώσει σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια, όπως για παράδειγμα, ο επεξεργαστής 1 και ο επεξεργαστής 2 να μιλάνε μεταξύ τους, να επικοινωνούν μεταξύ τους μέσω ενός συγκεκριμένου χώρου στη μνήμη όπου μπορεί ο ένας να εναποθέσει τα μηνύματά του και να τα διαβάσει ο δεύτερος. Κάποιο άλλο τμήμα της μνήμης μπορεί να είναι αφιερωμένο στο να γράφει ο δεύτερος τα μηνύματά του, τις απαντήσεις ίσως, και να τις διαβάζει ο πρώτος επεξεργαστής. Αυτό μπορεί να γίνει στην κεντρική μνήμη του συστήματος. Βλέπετε εδώ πέρα διάφορους τύπους μνήμης RAM που μπορεί να έχει το σύστημα. Λανθάνουσα ή κρυφή, αν θέλετε, μνήμη που αυτό το τμήμα μπορεί και να ήταν ενσωματωμένο μέσα ή να ήταν ακριβώς δίπλα στους επεξεργαστές, γιατί ουσιαστικά η κρυφή μνήμη κερδίζουμε σε ταχύτητα επειδή βρίσκονται πολύ κοντά στις επεξεργαστικές μονάδες και μπορούν αυτές να επικοινωνούν με την κρυφή μνήμη με διάβλους μεγάλου εύρους, πολλών bits, πολλών διαδικών γραμμών. Εκτός από την instruction, η data cache, βλέπετε ότι η κρυφή μνήμη, όπως έχετε ήδη μάθει και στην αρχιτεκτονική ηλεκτρονικών υπολογιστών 2, μπορεί να είναι χωρισμένη σε άλλο τμήμα το οποίο αποθηκεύει εντολές και άλλο τμήμα το οποίο αποθηκεύει δεδομένα. Σε επόμενο επίπεδο, η κεντρική μνήμη του συστήματός μας μπορεί να αποτελείται από RAM τύπου στατικής RAM, static RAM σημαίνει το SRAM, είναι η πιο γρήγορη μνήμη που μπορεί να επιτευχθεί, αλλά δεν μπορούμε να πετύχουμε μεγάλη συμπίκνωση. Για παράδειγμα, με τέτοιο τύπο μνήμης RAM μπορεί να έχει κατασκευαστεί instruction και η data cache. Αν θέλουμε πιο μεγάλο βαθμό συμπίκνωσης, άρα μεγαλύτερες διαστάσεις μνήμης ανά ολοκληρωμένο κύκλωμα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί ο τύπος σύγχρονη δυναμική RAM, στον οποίο ανήκουν και οι DDR2 και 3 μνήμες που έχουν οι υπολογιστές που χρησιμοποιείται. Αλλά το μειονέκτημά τους είναι ότι έχουμε ελαφρώς μικρότερη ταχύτητα από ό,τι στη στατική RAM. Σε κάθε περίπτωση, όπως σας είπα πριν, ένα κομμάτι της κεντρικής μνήμης μπορεί να είναι αφιερωμένο σε μηνύματα που γράφει ο επεξεργαστής 1 και πρόκειται να τα διαβάσει ο επεξεργαστής 2 και ένα άλλο τμήμα της μνήμης αυτής να είναι αφιερωμένο για το σκοπό, ώστε μάλλον σε άλλο τμήμα της μνήμης αυτής να μπορεί να γράφει τις απαντήσεις του επεξεργαστής 2 και να τις διαβάζει ο επεξεργαστής 1. Αυτός είναι ένας τρόπος επικοινωνίας, μέσω των κεντρικών διάβλων του συστήματος. Μεταξύ του επεξεργαστή 2 και του επεξεργαστή 3, βλέπετε να έχω μια ειδική πράσινη γραμμή, στην οποία αναφέρω από κάτω ότι η επικοινωνία τους θα μπορούσε να γίνει με κάποιες αφιερωμένες, αφοσιωμένες γραμμές, εφοσιωμένους διάβλους. Συνήθως πρόκειται για συριακούς διάβλους, που έχουν δηλαδή 2 ή 3 γραμμές μόνο για την επικοινωνία. Τέτοιου τύπου διάβλοι είναι το SPI bus, το SCI bus και το I2C. Το SPI bus θα το συναντήσουμε
στο NAVR, τον οποίο θα μελετήσουμε στη θεωρία. Τρίτος τρόπος επικοινωνίας μεταξύ των επεξεργαστών. Μοιάζει με τον πρώτο, μόνο που δεν χρησιμοποιείται η γενικής χρήσης κεντρική μνήμη RAM του συστήματος, αλλά χρησιμοποιείται μία ειδικού τύπου RAM που ονομάζεται Dual Port RAM. Εάν θυμηθείτε από την αρχιτεκτονική ηλεκτρονικών υπολογιστών 1, μάλλον την αρχιτεκτονική ηλεκτρονικών υπολογιστών 2, στα πρώτα είδη μαθήματα, σας είχα δείξει κάποιους συνηθισμένους ακροδέκτες μνήμης RAM. Ποιοι είναι αυτοί? Είναι κάποιες γραμμές διευθύνσεων α0 έως α-1. Κάποιες γραμμές δεδομένων, ας πούμε ότι πρόκειται για 8-bit μνήμη, δηλαδή μνήμη στην οποία κάθε θέση της αποτελείται από 8 bit, άρα D0 μέχρι D7 για να προσπελάσω τα bit της κάθε διεύθυνσης, τα επιμέρους διαδικά ψηφία, και κάποιοι ακροδέκτες ελέγχου. Για παράδειγμα, υπήρχε το chip select, υπήρχε ο ακροδέκτης read-write. Το chip select ουσιαστικά επιλέγει αυτό το ολοκληρωμένο κύκλωμα και όχι κάποιο άλλο που μπορεί να βρίσκεται πάνω στο σύστημά μου, ανάλογα με το ποια διεύθυνση θέλω να προσπελάσω. Το read-write δηλώνει αν πρόκειται να διαβάσω από τη συγκεκριμένη θέση που επιλέγω ή να γράψω στη συγκεκριμένη θέση που επιλέγω, ενώ η εσωτερική διεύθυνση της μνήμης RAM επιλέγεται με μία από τις νη γραμμές αυτές εδώ που βλέπετε. Την τιμή που διαβάζω ή που πρόκειται να γράψω, μπορώ να την τοποθετήσω ή να τη διαβάσω πάνω στις γραμμές D. Αυτό είναι μία συνηθισμένη αρχιτεκτονική μνήμης τύπου SRAM. Η Dual Port RAM αυτό που κάνει είναι να έχει άλλο ένα τέτοιο σύνολο ακροδεκτών. Ας το ζωγραφίσω από την αντίθετη πλευρά. Και ο σκοπός ποιος είναι που υπάρχουν δύο πανομοιότυπα σύνολα ακροδεκτών? Ο σκοπός είναι ότι εάν για παράδειγμα αυτό που έδειξα κατακόρυφα σε αυτό εδώ το σχήμα, ας υποθέσουμε ότι το ζωγραφίζω οριζόντια τώρα με τις διάφορες επιμέρους θέσεις μνήμης της RAM. Κάποιος να μπορεί να γράψει για παράδειγμα σε ένα κομμάτι της μνήμης από το ένα σύνολο ακροδεκτών, ενώ ταυτόχρονα κάποιος άλλος από το άλλο σύνολο ακροδεκτών να μπορεί για παράδειγμα να διαβάσει. Αν πρόκειται για διαφορετικά τμήματα της μνήμης, δεν απαγορεύεται να γράφουν και οι δύο ταυτόχρονα. Φυσικά μπορεί στο ίδιο σημείο ο ένας να γράφει και ο άλλος να διαβάσει. Άρα, με αυτή τη μέθοδο χρησιμοποιώντας, η διαμοιραζόμενη μνήμη που βλέπετε εκεί επιτρέπει ταυτόχρονα να στέλνει μηνύματα η επεξεργαστική μονάδα 4 και κάποια άλλη από τις επεξεργαστικές μονάδες 1, 2 ή 3 που έχει πρόσβαση στο άλλο σύνολο ακροδεκτών της Dual Port RAM. Άρα λοιπόν, είδαμε σε μία ενιαία αρχιτεκτονική τρεις χαρακτηριστικούς τρόπους για να επικοινωνήσουν μεταξύ τους οι πολλαπλές επεξεργαστικές μονάδες. Βέβαια, για να συντονιστούν στο πότε πρέπει η μία να διαβάσει αυτά τα μηνύματα που της έχει γράψει η άλλη επεξεργαστική μονάδα, αυτό που συνήθως χρησιμοποιείται είναι κάποια κατάλληλη μέθοδος με interrupts, με διακοπές, που ξυπνάν μία επεξεργαστική μονάδα και την ενημερώνουν ότι έχεις μηνύματα να διαβάσεις από τον κοινό χώρο, για παράδειγμα, στον οποίο ανταλλάσσονται αυτά τα μηνύματα. Τι άλλο υπάρχει σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια? Σας έχω απαριθμίσει σε αυτό το μπλοκ εδώ
κάποιους συνηθισμένους τύπους μνήμης ROM. Το ROM δεν είναι ακριβές, θα έλεγα απλά μνήμης που δεν σβήνει απλά όταν τερματιστεί η τροφοδοσία του κυκλώματος και του όλου συστήματος κατ' επέκταση. Και τέτοιου τύπου μνήμες είναι η Flash ROM, που πλέον χρησιμοποιείται για την αποθήκευση του κώδικα που θα τρέχει το ενσωματωμένο σύστημα. Μία τύπου boot ROM που μπορεί να είναι one-time programmable ROM, δηλαδή μία ROM που έχει κατασκευαστεί και οι τιμές της έχουν αποθηκευτεί άπαξ και διαπαντός και δεν αλλάζουν. Μία ROM η οποία έχει τιμές που δεν αλλάζουν. Και γιατί λέω boot ROM? Γιατί συνήθως μία τέτοια ROM χρησιμοποιείται αν, για παράδειγμα, θέλω να φορτώσω στην κεντρική μνήμη του συστήματος ένα λειτουργικό σύστημα που μπορώ να το πάρω απ' έξω, εξωτερικά από το ενσωματωμένο μου σύστημα. Με κάποιες μεθόδους, όπως για παράδειγμα Trivial FTP, TFTP ή με κάποια άλλη μέθοδο. Και υπάρχει και η E-Square PROM, που είναι ένας πρόγονος της μνήμης Flash ουσιαστικά, η οποία πλέον χρησιμοποιείται για να αποθηκεύουμε πληροφορία διαμόρφωσης του συστήματος. Κάποια πληροφορία που δείχνει πώς έχει διαμορφωθεί το σύστημά μου, τι περιφερειακά χρησιμοποιούνται, τι συνδέσεις έχουν γίνει και κάποιες άλλες τέτοιες πληροφορίες παραμετροποίησης. Στο μεσαίο και τελευταίο μπλοκ που θα σας περιγράψω, απαριθμούνται κάποια περιφερειακά κυκλώματα για τα οποία ήδη σας μίλησα όσον αφορά την ύλη που θα καλύψει το σύστημά μου, και το τελευταίο σημείο που ανέφερα, special purpose, ειδικού σκοπού δηλαδή hardware, είναι αυτό που δεν καλύπτεται από έτοιμα τυποποιημένα περιφερειακά κυκλώματα, όπως είναι οι ακροδέκτες γενικού σκοπού, όπως είναι οι χρονομετρητές, όπως είναι σηριακές παράλληλες στήρες κλπ. Και αυτή την περίπτωση του ειδικού σκοπού υλικό, το οποίο δεν μπορώ να βρω έτοιμο, έρχονται να καλύψουν τα ASIC και το reconfigurable hardware, δηλαδή τα ολοκληρωμένα κυκλώματα ειδικού σκοπού και το επαναδιαμορφώσιμο υλικό. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε την συνηθισμένη μεθοδολογία που ακολουθείτε για να σχεδιάσουμε ένα ενσωματωμένο σύστημα. Πολλά βήματα σας είναι φανερά από τον τρόπο που θα σχεδιάζετε ένα οποιοδήποτε άλλο σύστημα, π.χ. ένα σύστημα που αποτελείται μόνο από λογισμικό. Όμως, εγώ θα ήθελα εντάχει να σας πω ότι πρώτα απ' όλα, όταν πάμε να σχεδιάσουμε ένα σύστημα, καταγράφουμε τις προδιαγραφές και σε συνεργασία ίσως με τον πελάτη που ενδιαφέρεται για ένα τέτοιο σύστημα. Οι προδιαγραφές γράφονται σε απλή καθομιλουμένη γλώσσα και μπορεί απλά να είναι ό,τι έχω καταγράψει στο χαρτί όταν μιλάω με τον πελάτη, όπως σας είπα πριν. Αυτές τις γενικές προδιαγραφές μπορώ να τις κάνω ένα block διάγραμμα, ακόμα μπορώ να βρίσκομαι στο χαρτί, να μην έχω χρησιμοποιήσει κάποιο αυτόματο εργαλείο, για να οργανώσω και στο μυαλό μου το πώς θέλω να σχεδιάσω αυτό το σύστημα. Και η γενική περιγραφή βέβαια μπορεί να εκλεπτυνθεί σε μια λεπτομερέστερη περιγραφή που αν ακολουθεί κάποιους κανόνες, όπως για παράδειγμα αν ακολουθεί μια αντικειμενοστραφή αρχιτεκτονική, μπορώ να βοηθηθώ και από έτοιμα εργαλεία λογισμικού που επιτρέπουν τη σχεδίαση και μπορούν να ανακαλύψουν κάποια χονδρικά λάθη στην πρώτη σχεδίαση που κάνω. Μετά λοιπόν την πρώτη περιγραφή του συστήματός μου με κάποια μπλοκ ίσως διαγράμματα, μέχρι αυτό εδώ το βήμα, έρχεται η ώρα να αποφασίσω αυτά τα μπλοκ που περιγράφουν τις επιμέρες διεργασίες που πρέπει να επιτελεστούν, πώς θα υλοποιηθούν. Στα ενσωματωμένα συστήματα δεν έχουμε προαποφασίσει ότι όλα τα πράγματα θα γίνουν σε λογισμικό ή όλα θα γίνουν σε υλικό. Θα μου πει κάποιος ποια διαφορά έχει το υλικό με το λογισμικό. Είναι φανερή. Με υλικό, όταν υλοποιούμε μια πράξη, για παράδειγμα, όπως ένα πολλαπλασιασμό, μια διαίρεση, μια πιο σύνθετη πράξη, όπως ένα μετασχηματισμό Fourier σε επεξεργασία σήματος, επιτυγχάνουμε μεγαλύτερη ταχύτητα. Αλλά είναι πιο ακριβή λύση βέβαια, γιατί αυτές οι δύο μέθοδοι που έχουμε για να υλοποιήσουμε τα ειδικά κυκλώματα που απαιτούνται είναι ακριβές. Από την άλλη, το λογισμικό είναι φτηνή μέθοδος, αλλά μπορεί να μην μας καλύπτει ως προς τις προδιαγραφές ταχύτητας που πρέπει να έχουν οι διάφορες διεργασίες. Ο επιμερισμός λειτουργιών είναι η διαδικασία hardware-software partitioning, η οποία ανέφερα όταν περιέγραφα την ύλη του μαθήματος. Αυτή λοιπόν αποφασίζει και μπορεί φυσικά να γίνει με αυτόματο τρόπο, γι' αυτό και την αναφέρουμε, αν δεν γίνεται πάντα με το χέρι ή με βάση μόνο την εμπειρία του σχεδιαστή. Τι έξοδο έχει αυτό το βήμα?
Έχει τα τμήματα που θα υλοποιηθούν με λογισμικό και τα τμήματα που θα υλοποιηθούν με υλικό. Όμως και το υλικό έχουμε πει ότι πλέον υλοποιείται και περιγράφεται με γλώσσα περιγραφής υλικού, όπως η VHDL ή η Verilog HDL. Όταν λοιπόν γίνουν οι περιγραφές των επιμέρους τμήματων είτε σε λογισμικό είτε σε υλικό, ακολουθεί το βήμα της συνεξομοίωσης, hardware-software co-design, όπου τα τμήματα αυτά αλληλεπιδρούν μαζί τους, ώστε να έχουμε ακριβέστερη εξομοίωση από αυτή που θα είχαμε αν εξομοιώναμε ξεχωριστά μόνο το τμήμα του λογισμικού και ξεχωριστά το τμήμα του υλικού, υποθέτοντας για παράδειγμα ποιες εισόδους και ποιες χρονικές στιγμές θα αλληλεπιδρούσαν μεταξύ τους. Αφού η συνεξομοίωση δείξει ότι όλα φαίνεται να δουλεύουν σωστά για το σύστημα που πάω να σχεδιάσω, ακολουθεί η τελική οριστικοποίηση του λογισμικού και του υλικού και η υλοποίηση του συστήματος. Και φυσικά ο τελικός έλεγχος, το ιδανικό θα είναι να μην δείξει κάποιο σφάλμα ή κάποια αδυναμία του συστήματός μας, γιατί όπως μπορεί να δείτε έχουμε στα διάφορα στάδια της σχεδίασης επιστροφή σε προηγούμενα βήματα. Ο στόχος είναι να ελαχιστοποιήσουμε την επιστροφή σε προηγούμενα βήματα. Μπορούμε να κάνουμε ένα διάλειμμα.